πώς τον αναφέρω, μαλάκας. Εκτός από τον μαλάκας, ο οποίος άφησε ένα σχόλιο αρκετά πικρόχολο κάτω από ένα μου βίντεο. Δεν θα σας πω σε ποιο, μπορείτε να το εντοπίσετε και μόνοι σας κάλλιστα, πάρα πολύ εύκολα, αρκεί να κάνετε ένα scroll έτσι λίγο στα τελευταία σχόλια του καναλιού. Και φυσικά δεν θα του κάνω και το χατήρι να πω το όνομά του. Σιγά μην πω το όνομά του, ποιος είναι, όχι βέβαια, αλλά θα το εξηγήσω σε λιγάκι πως έχει το όνειρο. Για όσους από εσάς φυσικά με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε από ένα like για να σας δίνει ο αλγόριθμος την ευκαιρία να βλέπετε και άλλες εκπομπές, και εννοείται να σας υπενθυμίσω να δείτε τα ελευσίνα μυστήρια και το μυστικό της Αμερικής, το οποίο θα παραμείνει ανοιχτό για άλλες 2-3 ημερούλες, και εννοείται το χθεσινό το βίντεο είπε ο Θεός γεννηθεί το αλφάβητο. Εντάξει, τελειώνουμε με αυτά. Τώρα, είναι ένας τύπος, καλησπέρα καταρχάς σε όλους, καλό μεσημέρι, ο οποίος άφησε ένα υπονοούμενο για μένα, χοντρό υπονοούμενο, βασικά δεν ήταν υπονοούμενο, στα ίσα τα είπε και στα ίσα θα έπρεπε κανονικά να φάει και μπαν. Ο λόγος που κάνουν εκπομπή είναι επειδή αυτούς τους ανθρώπους τους έχω γραμμένους κανονικά, αλλά θα το εξηγήσω 2-3 πράγματα, γιατί τα πιο πολλά πράγματα από αυτά που θα σας πω σήμερα τα έχω πει ούτως ή άλλως και στους δικούς μου στο κανάλι και το ξέρουν πιο πολύ. Λοιπόν, αν κάποιοι άνθρωποι, γιατί αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο τύπος, ο μαλάκας, έτσι λένε οι Τούρκοι, hey μαλάκας, οι Τούρκοι της Γερμανίας, έτσι μας λένε τους Έλληνες, hey μαλάκας, και εμείς τους λέγαμε στα τουρκικά, εντάξει, τους βρίζαμε. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο μαλάκας, ο οποίος μου έγραψε ένα πικρόχολο σχόλιο κάτω από ένα βίντεο που τώρα τελευταία ανέβασα, ουσιαστικά μου την λέει για ποιο λόγο κλειδώνω μετά από λίγες ημέρες τις εκπομπές. Μαλάκας, ο λόγος για τον οποίο κλειδώνω τις εκπομπές, μαλάκας, μετά από 3-4 μέρες, είναι επειδή χάρη στις αναφορές που κάνατε μερικοί μαλάκας, έτσι, ο αλγόριθμος πλέον, εκεί που τα βίντεο μου τα σπρώχνε για ολόκληρους μήνες, 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες, και τα προωθούσε στο ευρύτερο κοινό της Ελλάδας, καλησπέρα σε όλους τους φίλους, πλέον τα προωθεί για 2-3 μέρες. Οπότε αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ουσιαστικά μετά εγώ τις εκπομπές τις κλειδώνω. Τόσο απλό. Και το έχω πει, έχεις μία ευκαιρία να δεις την εκπομπή όταν θα παίξει, όταν θα ανέβει, έτσι. Και έχεις κι άλλη μία ευκαιρία να την δεις όταν θα την ξανακάνω upload δεύτερη φορά. Εντάξει, τώρα, αν εσύ είσαι, πάμε, πείτε το λίγο. Θα ήθελα τώρα να ακούσω ομοβροντία από όλους μαζί τους θετικούς, να είχαμε ανοιχτά τα μικρόφωνα όλοι και να πούμε ταυτόχρονα. Πάμε. 3, 2, 1, μαλάκας. Όλοι μαζί. Τα γούσταρα πάρα πολύ να τα ακούσω αυτό. Όλοι μαζί να έχουμε ανοιχτά μικρόφωνα και να πούμε μαζί ταυτόχρονα. 3, 2, 1, μαλάκας. Λοιπόν. Εντάξει. Συν της άλλης ενημερώνω και μέσω κοινότητας και μέσω Facebook και μέσω TikTok. Έτσι, τι άλλο να κάνω. Ένας άνθρωπος είμαι, έτσι. TikTok, κοινότητα του YouTube. Μέσω YouTube ανεβάζω short ή βιντεάκια όπου ενημερώνω. Έπεται βίντεο. Δες το. Έτσι. Τι άλλο να κάνω. Και φυσικά το ίδιο το upload. Άρα έχω ενημερώσει TikTok, έχω ενημερώσει Facebook, έχω ενημερώσει YouTube Short, έχω ενημερώσει είτε με κανονικό βίντεο και έχω ενημερώσει και έτσι. Και μέσω κοινότητας. Δηλαδή έχεις 5 διαφορετικούς τρόπους να ενημερωθείς, μαλάκας, ότι ο Γιάννης θα ανεβάσει ένα βίντεο. Ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα, το γιατί το κλειδώνω το βίντεο το έχω εξηγήσει σε προηγούμενες εκπομπές. Γιατί ο αλγόριθμος, χάρη στις αναφορές σας που μου κάνατε σε πολλά βίντεο και ιδίως, μην κρυβόμαστε, τα χριστιανικής φύσεως, και δεν τα προωθεί και δεν με αφήνει να τα διαφημίσω. Έχω αποδείξεις. Μου γράφει ο αλγόριθμος απορρίπτεται. Δεν μου λέει γιατί. Απορρίπτεται. Και καλά παραβίαση λέει τούμπανα. Τούμπανα, παιδιά, τούμπανα. Εντάξει, παραβιάζω τους όρους και της κοινότητας και βλακίες χαζά. Εντάξει, τίποτα δεν παραβιάζω. Ούτε βρίζω, ούτε κοροϊδεύω πλέον. Έτσι, ούτε κάνω hate, τίποτα. Τίποτα. Βγαίνω
Λέω τα πράγματα όπως έχουν, τάκ, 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 κλείνει η εκπομπή. Τι τους ενοχλεί, δεν μπορώ να καταλάβω. Άρα λοιπόν, να στείλω φυλάκια στο σπίτι, λέει ο Ηλίας. Λοιπόν, συν της άλλης, εντάξει, αν αυτοί που θέλουν να γίνουν μέλη και γουστάρουν να γίνουν μέλη για να βλέπουν χωρίς διαφημίσεις, εντάξει, γιατί η ουσία του να γίνεις μέλος είναι να στηρίξεις τον Γιάννη και να γίνεις μέλος για να βλέπεις χωρίς διαφημίσεις, εντάξει, τα βίντεο. Πού είναι το κακό ακριβώς, για να καταλάβω, πού ακριβώς είναι το κακό? Βλέπετε εσείς τώρα που είστε μέσα, βλέπετε εσείς κάτι το κακό σε όλα αυτά? Εγώ δεν βλέπω κάτι. Εντάξει, άρα ο κύριος από εκεί, ο φίλος, ο Μαλάκας, λοιπόν, καλά θα κάνει να ασχολείται κυρίως με άλλα κανάλια. Υπάρχουν τόσα ωραία κανάλια που ανεβάζουν ύμνους και ψαλμοδίες και ψαλμούς και ό,τι άλλο λαχταράει η ψυχή τους, οπότε γιατί δεν πηγαίνουν εκεί? Γιατί δεν πηγαίνουν εκεί να γράψουν πω τι ωραίος ψαλμός, πω τι ωραίο εκείνο. Στο βίντεο που ανέβασα ως επαιτειακή έκδοση με τον Κοσμά, τον Καφέ, τον Δαμναμενέα, τον πρώην Ντάντεκ, έτσι, το θυμόσαστε όλοι το βίντεο αυτό που το ανέβασα. Αν κάνετε έναν μικρό κόπο, όσο μικρό είναι και το μόριο που έχουν αυτοί οι άνθρωποι που τα γράφουν. Μήτρογλου. Πρώην Μήτρογλου, τώρα έχει γίνει Κοστούλας, παρόλο που δεν είμαι Ολυμπιακός, τώρα έχει γίνει Κοστούλας και Μουζακίτης. Λοιπόν, εντάξει, αυτά έχω να πω σε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί δεν πηγαίνουν να βγάλουν το χέι τους εκεί? Γιατί στην εκπομπή που κάναμε με το Δαμναμενέα, το Κοσμά, πριν από 3 χρόνια, το Μάρτιο, και την ανέβασα πρόσφατα ως re-upload επαιτειακής έκδοσης, κάποιοι μάλλον πρέπει να ενοχλήθηκαν και να έστειλαν και στον Κοσμά μηνύματα, από ό,τι καταλαβαίνω από τα συμφραζόμενα, έτσι, και να του είπαν, από ό,τι καταλαβαίνω, καλά, με αυτόν πώς κάνεις τις εκπομπές? Εντάξει, καλά, πώς κάνεις εσύ με αυτόν εκπομπές? Είναι δυνατόν? Αυτό καταλαβαίνω εγώ από τα συμφραζόμενα. Πρώτο, το κρατούμενο, γιατί με γατώνει. Δεν είμαι κανένας χαζός, τα πιάνω όλα τα υπονοούμενα. Λοιπόν, και δεύτερον, προσέξτε, δεν είμαι εγώ αυτός ο οποίος πιάνει το κολόχερό τους, το κουλοχέρι τους. Κανένα πρόβλημα με αυτούς που έχουν το επώνυμο κουλοχέρι, έτσι. Λοιπόν, πιάνει ο άλλος το χέρι του και κάνει κλικ σε ένα βίντεο, έτσι, που έχει, προσέξτε, τίτλο «Οι Έλληνες γυρίζουν την πλάτη στο χριστιανισμό». Καλησπέρα στους φίλους του live chat. Καλησπέρα, παιδιά. Τι κάνετε και πώς είστε? Εντάξει, γιατί μπαίνεις σε ένα βίντεο το οποίο, ας πούμε, λέγεται Ιησούς ο μάγος, ή ο Χριστός, ο κανονικός Χριστός ήταν ένας μάγος από την Αίγυπτο? Γιατί μπαίνεις? Γιατί το κολόχερό σου που κανονικά πρέπει να στο σπάσω? Γιατί μπαίνεις? Γιατί πατάς δηλαδή το κουμπί? Το κουμπί, τα λέγαμε και χθες, το κουμπί μόνο ο Κιμ δικαιούται να το πατήσει. Πάτησε το κουμπί, Κιμ, πάτησε το. Pyongyang. Pyongyang, το πάτησε η Pyongyang, εντάξει. Δεν μπορώ, παράκι. Άρα αυτό που αντιλαμβάνομαι, ναι, το βρίσιμο έχει γίνει must, γράφει η Ηλιάνα. Έτσι ακριβώς είναι. Γεια σου, Μαρία. Εντάξει. Και επίσης ο άλλος μου γράφει το 97,5% στην Ελλάδα είναι Ορθόδοξοι χριστιανοί. Και εκεί τα πάντα χέρια μου έτσι. Πόσο της εκατό? Σε παρακαλώ, που το 97,1% στην Ελλάδα είναι χριστιανοί. Μαλάκας. Μη λες μαλάκας. Εντάξει. 97,5% δεν είναι χριστιανοί.
Γιατί εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι που έχουν στραφεί στην αρχαία ελληνική κοσμοθέαση και θρησκεία είναι πάνω από το 10%. Πάνω από το 10%. Θέλετε απόδειξη? Θα σας τη δώσω. Αν κατέβαινε σε εκλογές, προσέξτε, όχι εγώ, ποτέ. Αν κατέβαινε σε εκλογές ένας γνήσιος άντρας, αλλά Πούτιν, όχι αλλά Τραμπ, αλλά Πούτιν. Αν κατέβαινε ένας γνήσιος Ελληναράς, αλλά Πούτιν, ωραία, σε εκλογές με αρχαία ελληνική κοσμοθέαση, είμαι σίγουρος ότι θα παίρνει πάνω από το 20%. Πάνω από το 20%. Το υπογράφω αυτό. Πώς λοιπόν εσύ μαλάκας μου λες εμένα ότι οι χριστιανοί Ορθόδοξοι είμαστε το 20% σε αυτή τη χώρα? Πώς το λες αυτό? Επίσης κάτι άλλο που σε ακυρώνει, να ξέρεις, και είναι κορυφαίο, είναι ότι δεν λογαριάζεις πόσοι είναι καν, που είναι πάρα πολλοί, οι μάρτυρες του Ιεχωβά στην Ελλάδα. Die Zeugen des Jehovah. Επίσης πάρα πολλοί. Συν τις άλλες υπάρχουν και πάρα πολλοί Ιουδαίοι στην Ελλάδα. Πάρα πολλοί. Επίσης μην ξεχνάς ότι υπάρχουν και οι μουσουλμάνοι της Θράκης. Έτσι δεν είναι? Όλοι αυτοί τι είναι? Ωραία. Οπότε, όσον αφορά το 97,5%, I tend to disagree with you, my friend. Εντάξει. Δεν νομίζω, Τάκη μου, να είναι τόσο μεγάλο το ποσοστό. Και επειδή πολλά ακούω τελευταία κακαλή μαλία, ξέρουμε όλοι λοιπόν τι σημαίνει κακαλή μαλία. Ωραία. Λοιπόν, θα πω κάτι ακόμα. Εκτός του ότι αν κατέβαινε ένας Ελληναράς αλλά Πούτιν με αρχαία ελληνική κοσμοθέαση στις εκλογές, ένας τεστοστερονάτος μάχημος Έλληνας, όχι κανένα τσουτσέκι, θα παίρνει 20% στις εκλογές. Εκτός από αυτό, αν από την εκκλησία, βασικά αν συνέβαιναν δύο πράγματα, αν είχαμε διαχωρισμό κράτους εκκλησίας, πρώτον, και δεύτερον, έχαναν τους μισθούς τους ως δημόσιοι υπάλληλοι όλοι οι ιεράρχες και όλοι οι ιερωμένοι και οι ιερείς, οι Ορθόδοξοι, πιστέψτε με, όχι 97,5% θα ήταν η Ελλάδα χριστιανή, 2,5% θα ήταν Ορθόδοξοι χριστιανοί, ό,τι σου λέει ο μπαμπάς σου. Ό,τι σου λέει ο μπαμπάς σου. 2,5% θα ήταν χριστιανοί, όχι 97,5% είμαστε χριστιανοί. Από αυτό λοιπόν το 75% που υπολογίζω εγώ ότι είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι στην Ελλάδα, ένα μεγάλο ποσοστό που αγγίζει το 50% είναι καθαρά και μόνο για το επαγγελματικό, για το οικονομικό και για το φαίνεστε. Αν καταργούνταν δηλαδή το χρηματοοικονομικό μοντέλο που έχει σχέση με την Εκκλησία, δεν θα έμενε στην Ελλάδα το γνήσιο ποσοστό πιστών Ορθόδοξων χριστιανών, αυτούς που αποκαλώ η θετική βάση του χριστιανισμού, γιατί ο χριστιανισμός έχει καλά πράγματα, έχει καλά στοιχεία, δεν θα ήταν ούτε 15%. Τι θα ήταν όλοι οι υπόλοιποι? Guess what? Άθεοι. Γιατί μόνο για τη μαρμίτα τα κάνουν όλα. Αν σου άρεσε εκπομπή, κοινοποίησέ την, κάνε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι και ναι, γίνε μέλος στο κανάλι της θετικής δοπαμίνης, γιατί ο άλλος ξύνεται. Κακαλή μαλία αν ξύνεται. Τσάω.